Επιστρέψαμε και από την Ημαθία Σταύρο. Πάμε στο νότιο τομέα των Αθηνών και να καλησπερίσουμε την βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, την κυρία Θεανό Φωτίου. Κυρία Φωτίου, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα, καλησπέρα και στους δυο σας. Δεν ξέρω με ποιον μιλάω αυτή τη στιγμή. Εγώ είμαι ο Χρήστος ο Τσαλικίδης και δίπλα μου ο Σταύρος ο Ράιλου. Λοιπόν, ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα δεν μας επιτρέπει να έχουμε μετάδοση μέσω Skype, οπότε θα τα πούμε τηλεφωνικά, κυρία Φωτίου. Κυρία Φωτίου, για να ξεκινήσουμε. Ναι, κυρία Φωτίου, για να ξεκινήσουμε. Έχουμε το γεγονός, την πολεμική εισβολή του Προέδρου Πούτιν στην Ουκρανία. Κατά τη δική σας άποψη, ως πού θα το φτάσει ο Ρώσος Πρόεδρος? Πού θα φτάσει ο Ρώσος Πρόεδρος? Ναι. Αυτό πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο να το προβλέψει κανείς. Αυτό που ξέρουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι έχει γίνει μια βία καταπάτηση όλων των αρχών του δικαίου, του διεθνούς δικαίου. Έχουμε μια εισβολή σε μια ανεξάρτητη χώρα, την οποία βεβαίως καταδικάζουμε όλοι και την οποία συνενέσαμε όλοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση για μεγάλες κυρώσεις, ακριβώς γιατί επιθυμούσαμε με αυτές τις κυρώσεις, παρόλο που γνωρίζαμε ότι θα έπληταν και την Ευρώπη οικονομικά, αλλά κυρίως τη Ρωσία, να μπορέσει η Ρωσία γρήγορα να έρθει στο τραπέζι του διαλόγου για την ειρήνη. Αυτός ήταν ο κεντρικός στόχος αυτών των μεγάλων κυρώσεων. Βέβαια βλέπετε επί των ημερών μας ότι αυτή η ιστορία τραβάει σε μάκρος. Αυτό είναι εξαιρετικά ανησυχητικό πλέον. Ανησυχούμε πάρα πολύ για τις εξελίξεις οι οποίες συμβαίνουν. Έχουμε μπει από τις 24 Φεβρουαρίου σε μια νέα εποχή, σε ένα νέο διπολισμό, με απρόβλεπτες συνέπειες, ακόμη και αναθεωρητισμό των συνόρων. Και βεβαίως βρισκόμαστε σε ένα νέο ψυχρό πόλεμο, με ένα θερμό πόλεμο στην πρώτη γραμμή, αν θέλετε. Επομένως, ανησυχούμε πάρα πολύ, όχι μόνο για τους 150.000 Έλληνες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία, αλλά ανησυχούμε και για την ειρήνη στην ευρύτερη περιοχή και βλέπουμε και τα προβλήματα που δημιουργούνται και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή, με διάφορες ταχύτητες από ό,τι βλέπω των διαφόρων κρατών μελών ως προς τις εθνικές, ως προς την εθνική τους κυριαρχία το καθένα και ως προς τα συμφέροντά τους το καθένα. Ο νέος ψυχρός πόλεμος στον οποίο αναφερθήκατε είναι αυτή τη στιγμή στο σημείο που μας υπενθυμίζει πως δεν πρέπει να λέμε ποτέ τη λέξη ποτέ. Πρέπει μήπως δηλαδή να αρχίζουμε να ξανασκεφτόμαστε ότι το αίσθημα σταθερότητας που υπήρχε αυτά τα σχεδόν 80 χρόνια που έχουν περάσει από τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, πλέον πρέπει να αρχίζουμε να τα κοιτάμε με μια άλλη ματιά? Κοιτάξτε, δεν είναι ακριβώς έτσι πράγματι αυτά τα μετά τη λήξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Όλες οι χώρες συνομολόγησαν ότι δεν θα ήθελα να ξαναζήσουμε ποτέ ένα παγκόσμιο πόλεμο. Παρόλα αυτά, πολλές επιμέρους σειράξεις συνέβησαν και δεν αντιμετωπίζουμε για πρώτη φορά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μια τέτοια εισβολή. Δεν θα αναφερθώ βέβαια στο μεγάλο μας τραύμα, την εισβολή σε ένα ανεξάρτητο κράτος όπως ήταν η Κύπρος, και στην οποία δεν είδαμε καθόλου να λαμβάνονται μέτρα ούτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε κυρώσεις, ούτε τίποτα. Αντίθετα, ένα αιμορραγών τραύμα, το οποίο είναι ανοιχτό τόσα χρόνια, αλλά θυμάστε και τον πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία, θυμάστε τις επεμβάσεις στη Συρία, στο Αφγανιστάν κτλ. Επομένως, δεν είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε αυτή την κατάσταση. Αλλά βεβαίως αυτή τη στιγμή έχουμε γεωπολιτικές αναδιατάξεις. Αν βλέπουμε, και όταν μιλάω για διπολισμό, μιλάω για το ρόλο της Κίνας.
έναν πολύ βαρύνοντα ρόλο ακόμη και για την Ινδία, μια αναπτυσσόμενη ραγδαία χώρα, οι οποίες στάσονται με το μέρος της Ρωσίας. Επομένως, βρισκόμαστε ίσως μπροστά σε μια εξαιρετικά επικίνδυνη αναδιάταξη του γεωπολιτικού σκηνικού. Και γι' αυτό μίλησα για δύο διπολισμό. Ναι. Μάλιστα. Το ζήτημα τώρα είναι όμως, κυρία Φωτίου, για να πάμε στα καθημάς οι συνέπειες στην ελληνική οικονομία. Έχουμε ρεκόρ αυξήσεων, πετρέλαιο, φυσικό αέριο, ενέργεια, αυξήσεις φυσικά που δεν ξεκίνησαν από τον πόλεμο. Προφανώς είχαν μπει ήδη σε μια διελκυστίνδα. Όμως πλέον απογειώνονται. Ενδεικτικό και μόνο η κιλοβατόρα στο φυσικό αέριο τέτοια περίοδος πέρσι 25 ευρώ, φτάνουμε σήμερα στα 200 και πλέον ευρώ. Και το ερώτημα είναι πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτή την οικονομική παραφροσύνη αυτών των Αρμαγεδόνα. Ναι, καταρχήν πριν την οικονομική παραφροσύνη βλέπετε ας πούμε σε σχέση με το φυσικό αέριο παραδείγματος χάρη βλέπετε τη στάση που κρατάει η Γερμανία και πώς σήμερα ας πούμε μιλάει για το ότι δεν πρόκειται να δεχτεί να επιβληθούν κυρώς στη Ρωσία εάν σταματήσει, εάν της απαιτηθεί δηλαδή να σταματήσει τη ροή του φυσικού αερίου στην Ευρώπη και μάλιστα ειδικά στη Γερμανία. Και σε αυτή τη βάση, όταν βλέπουμε λοιπόν και τους εταίρους πώς για τα εθνικά κυριαρχικά του δικαιώματα και συμφέροντα διαφοροποιούνται σε πολλά σημεία, εμείς θεωρούμε ότι ήταν τεράστιο λάθος η αποστολή στρατιωτικού υλικού. Και το ξέρετε αυτό, διότι άλλαξε ένα δόγμα δεκαετιών στη χώρα, η οποία έστελνε πάντα ανθρωπιστική βοήθεια. Ακόμη και αυτό που είπε και ο Αλέξης Τσίπρας εχθές, δηλαδή θα μπορούσαμε να συμβάλλουμε στην ενίσχυση στρατιωτικών νοσοκομείων κτλ. Αλλά όχι να στέλνουμε τώρα εξοπλισμό παριστάνοντας το καλό παιδί και το πιθύνιο και το δεδομένο παιδί της Δύσης και της Αμερικής, το προβλέψιμο αν θέλετε παιδί, διότι έτσι χάνουμε σε διαπραγματευτική ισχύ. Και γι' αυτό αυτή τη στιγμή πράγματι έχουμε τεράστια προβλήματα με τις τιμές του φυσικού αερίου, τα οποία πάλι δεν προέκυψαν ούτε μόνο από αυτόν τον πόλεμο, ούτε από την ενεργειακή κρίση, αλλά όπως καλώς γνωρίζετε προέκυψαν και από τη βίαιη λιγνητοποίηση, από λιγνητοποίηση, εννοώ ότι ενώ εμείς είχαμε μια συμφωνία για το κλείσιμο των εργοστασίων παραγωγής από λιγνίτη ενέργειας μέχρι το 30, ο κύριος Μητσοτάκης το αποφάσισε μέχρι το 23, αφρόνος βεβαίως όπως αποδεικνύεται αυτή τη στιγμή, διότι όπως ξέρετε σήμερα το κόστος της μεγαβατόρας από λιγνίτη είναι οικονομικότερο. Από αέριο είναι 205. Βεβαίως. Λοιπόν, βλέπετε ότι όλα δυστυχώς έχουν επιπτώσεις. Εκείνη η ιδέα την οποία αναπεφάσισε ο κύριος Μητσοτάκης να πουλήσει τα, ώστε να πάψει να είναι δημόσια και η οποία μπορούσε να ασκεί σήμερα πολιτική πτώσης εννοώ των τιμών των ενεργειακών, δηλαδή του ηλεκτρικού. Ναι. Είδατε ότι η ΔΕΗ αυτή τη στιγμή δεν, ή μάλλον να το πω ανάποδα, η κυβέρνηση δεν χρησιμοποιεί ένα πλειοψηφικό κεφάλαιο που έχουμε, το 34% δηλαδή των μετοχών, για να επιβάλλει κάποιες καλύτερες τιμές στην αγορά. Αντίθετα, έχουμε μια τεράστια εσχροκέρδεια στην αγορά παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος, την οποία αυτή τη στιγμή έχει φτάσει τα νοικοκυριά σε απελπισία, σε τεράστια απελπισία.
Αυτά είναι, δεν προέκυψαν ούτε από την ενεργειακή κρίση. Δυστυχώς θα επιδεινωθούν με τον πόλεμο σήμερα. Και είναι δυστυχώς βήματα που έχουν γίνει τα τελευταία 2,5 χρόνια, διότι πριν καλά ότι εμείς πληρώσαμε 100 εκατομμύρια για αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου της ΔΕΗ. Όχι μόνο δηλαδή δεν πήραμε τίποτα στα ταμεία το κράτος από αυτή την αλλαγή που κάναμε, αλλά πληρώσαμε και 100 εκατομμύρια. Και για ποιο λόγο ακριβώς? Για να έχει σήμερα ο διοικητής της ΔΕΗ 360.000 μισθό, τρεις φορές πάνω από τον προηγούμενο και δύο φορές πάνω από πρωθυπουργό ή από την πρόεδρο της Δημοκρατίας, από τη μια, και από την άλλη να τα Golden Boys, τα The Golden Boys, από 27 διευθυντές που έχουν γίνει 105 και από 60 ειδικούς συμβούλους και διευθύνοντες να έχουν γίνει 250. Κοιτάξτε, όλα αυτά κάπως πρέπει να τα μάθει ο λαός, που δεν μπορεί να του αυξήσουν ούτε τον κατώτατο μισθό σε 800 ευρώ και λίγο να το ενισχύσουν το εισόδημά του. Για τον κατώτατο μισθό όμως, κυρία Φωτίου, οι πληροφορίες αναφέρουν ότι για 1η Μαΐου θα είναι περίπου 720-730 ευρώ και θα είναι μεγάλη η αύξηση. Εδώ όμως τίθεται το εξής ερώτημα. Η κυβέρνηση θέλει να αυξήσει τον κατώτατο μισθό. Η αντιπολίτευση θέλει να αυξηθεί ο κατώτατος μισθός. Με τα προβλήματα όμως που αντιμετωπίζουν οι επιχειρήσεις, ο επιχειρηματίας στον ιδιωτικό τομέα θα έχει αυτά τα χρήματα να τα δώσει? Γιατί καλά τα ευχολόγια. Στην πράξη όμως τι γίνεται? Εμείς έχουμε τη δείγματα. Εμείς δεν αυξήσαμε μόλις βγήκαμε από τα μνημόνια τον κατώτατο μισθό με 2% και 3% και όλα αυτά που τώρα κάνει ο Μητσοτάκης. Εμείς τον αυξήσαμε τρομακτικά 11% καταρχήν και 27% τον υποκατώτατο. Δηλαδή η κατάργηση του υποκατώτατου και η ενσωμάτωσή του, που ήταν για τους νέους, το ρατσιστικός υποκατώτατος, η ενσωμάτωσή του λοιπόν στον κατώτατο ήταν 27%. Και όχι μόνο η αγορά δεν έπαθε τίποτα, αλλά είχαμε και μία εξαιρετικά καλή ανταπόκριση στην αγορά. Όχι μόνο οι εταιρείες δεν έκλεισαν και όλα αυτά. Αυτά όλα τα λέει ο ΣΕΒ. Αυτά όλα, ναι, μαζί με αυτό τον εργασιακό μεσαίωνα που έχει επιβάλει η κυβέρνηση Μητσοτάκη, όπου θέλουν να δουλεύουμε απλήρωτα δεκάωρα και να είμαστε όλοι σε επισφάλεια. Αυτό είναι η πολιτική της κυβέρνησης Μητσοτάκη, που είναι η πολιτική του ΣΕΒ. Είναι πώς θα κάνουμε φτηνή εργασία. Φτηνή εργασία. Όμως, ανάπτυξη με φτηνή εργασία δεν υπήρξε ούτε στη Βουλγαρία, ούτε σε κανένα από τα κράτος από τις πρώην σοσιαλιστικές χώρες. Επομένως, εδώ μας πάνε και πίσω στον εργασιακό μεσαίωνα. Συγχρόνως, χάσαμε 2,7 δις έχασε η αγορά από αυτά που θα δίναμε στους συνταξιούχους. 900 εκατομμύρια το χρόνο ήταν αυτά. Αυτά πέφτουν στην αγορά, όπως ξέρετε, αγαπητοί κύριοι, που δυστυχώς δεν σας βλέπω. Αλλά θέλω να σας πω λοιπόν, όχι μόνο 2,7 δις λοιπόν χάσαμε αυτά τα χρόνια με τις πολιτικές του Μητσοτάκη, αλλά χάσαμε και πολλά ακόμη χρήματα, τα οποία όταν ενισχύονται τα εισοδήματα των πολιτών πέφτουν στην αγορά και κάνουν ένα κύκλο τεράστιο. Συμφωνούμε σε αυτό. Έτσι είναι. Ωραία. Γιατί λοιπόν ο κύριος Μητσοτάκης μας έχει σύρει αυτή τη στιγμή σε μια τεράστια ύφεση. Τεράστια ύφεση. Σήμερα ανακοίνωσε μια ανάπτυξη, ότι είχε ανάπτυξη το 2021 8,3%. Ναι. Ξέρετε πολύ καλά ότι περίμενε 9%.
Είχε προϋπολογίσει 6,9, γιατί ακριβώς ήταν αυτά τα δεδομένα του προηγούμενου τριμήνου. Ναι. Αλλά περίμενε με αυτό το τρίμηνο ότι θα έφτανε στα 9%. Καλά, ο κύριος Ταϊκούρας, κυρία Φωτίου, περίμενε πληθωρισμό 0,8 και θα ανακοινώσουν τώρα σε μερικές μέρες 7%. Εντάξει, μα κάτσανε και τόσες στραβές. Προπολεμικά. Και προπολεμικά ανέβηκε, δεν ανέβηκε τώρα. Πανδημία. Την πανδημία την ήξερε ο Σταϊκούρας όταν ανακοίνωνε 0,8. Δεν του ήρθε η πανδημία μετά. Μεταχειρίστηκε και την πανδημία με τον ίδιο τρόπο, δυστυχώς, ας πούμε. Αλλά θα ήθελα να σας πω κάτι άλλο. Ότι αυτή τη στιγμή, όπως ξέρετε, θα έχουμε τεράστιες πληθωριστικές πιέσεις. Ακριβώς γιατί αυξάνονται τρομακτικά τα σιτηρά, τα οποία είναι η βάση σχεδόν πάρα πολλών προϊόντων. Δεν μιλάω βεβαίως για το ψωμί μόνο, αλλά καταλαβαίνετε ότι με τον πόλεμο αυτό και με το γεγονός ότι πράγματι και η Ουκρανία και η Ρωσία κτλ. Είναι οι μεγάλοι σιτοβολώνες της Ευρώπης. Οι σιτοβολώνες είναι, βέβαια. Έτσι. Και κυρία Φωτίου, σας διακόπτω λίγο. Προς επίρρωση των όσων λέτε, τα είχατε ίσως προβλέψει κάποια πράγματα. Διαβάζω στις 10 Φεβρουαρίου, αν δεν κάνω λάθος, σε συνέντευξη στον Αντένα, είχατε μιλήσει πως πάμε ολοταχώς προς μια νέα επισιτιστική και στεγαστική κρίση. Ακριβώς. Έρχονται. Ακριβώς. Η κυβέρνηση πάντως παγώνει τους πληστηριασμούς για την πρώτη κατοικία. Ευχαριστώ που είσαστε ενημερωμένος σε αυτή τη συνέντευξη. Θέλω να σας πω λίγο παραπάνω για αυτό που είπα τότε. Ναι. Παρόλο που είναι τρομακτικό να λες τόσο δυσάρεστα πράγματα σε ένα λαό, ο οποίος έχει υποφέρει τα πάνδυνα με τα μνημόνια, ο οποίος επέρασε μια πανδημία που ακόμη, ας πούμε, δεν μπορεί να σηκώσει το κεφάλι του, ο οποίος βρίσκεται μπροστά σε τεράστιες πληθωριστικές πιέσεις, χάνει δηλαδή την αξία τα εισοδήματά του και η ακρίβεια τον θερίζει, και να του λες εσύ κοίταξε να δεις, τα πράγματα είναι ακόμη χειρότερα από ό,τι φαντάζεσαι, αλλά πρέπει να υποθεί. Να πάθει ένα τεράστιο σοκ. Τι συμβαίνει αυτό, το είχα πει τότε, γιατί μελετάμε τους δείκτες. Οι δείκτες από τη μια και το συμβαίνει στις τσέπες των Ελλήνων από την άλλη. Θα σας εξηγήσω το δίπολο. Τι λένε οι δείκτες. Οι δείκτες λένε ότι όταν ένα νοικοκυριό ξοδεύει πάνω από το 40% με 50 των εισοδημάτων του το μήνα, τότε μπαίνει σε στεγαστική κρίση και επισιτιστική. Με απλά λόγια, να το πω αλλιώς. Άμα ξοδεύεις πάνω από 40 με 50% μόνο για στέγη, έτσι, δηλαδή ηλεκτρικά, τηλέφωνα, νερό, νίκη, θέρμανση, πτήξη, δάνειο κτλ. Πολύ απλά δεν σου μένει τίποτα για να φας, που χρειάζεσαι τουλάχιστον 20 με 30% των εισοδημάτων σου για να φας, για να κινηθείς μαζί με το ίντερνετ, μαζί με την τηλεφωνία κτλ. Που θέλει άλλα 10%, για έξοδα υγείας, παιδείας κτλ. Που θέλει 15%, για ρουχισμό που θέλει 10% και πάλι λέγοντας. Δηλαδή, σου απορροφάει το εισόδημά σου εκεί. Λοιπόν, αυτό ήταν η κατάσταση που εμείς μετράγαμε στους δείκτες το 19. Το 19, αρχές του 19 προς το τέλος, βρίσκουμε αυτούς τους δείκτες ξαφνικά. Και αρχίζουμε να φοβόμαστε. Αρχίζει να λέει και ο κόσμος, θα το είχατε ακούσει τότε, που έλεγε «Μου τελειώνουν τα εισοδήματα τη δεύτερη με τρίτη εβδομάδα». Το θυμάστε αυτό? Βεβαίως. Αυτό μόνο έτσι μηνευόταν. Δηλαδή ανέβαιναν τρομακτικά, ανέβαιναν οι επισκεπτικές δαπάνες επίσης, δεν μπορούσαν να ικανοποιηθούν και οι άνθρωποι λέγανε μου τελειώνουν τα χρήματα στις 2-3 εβδομάδες. Αυτό όμως δεν έχει αλλάξει νομίζω ούτε και σήμερα. Δηλαδή είναι αυτό που λέγαμε και στο ραδιόφωνο, Σταύρο. Δηλαδή ζούμε σε μια χώρα η οποία οι αμοιβές μας είναι χώρας Βαλκανίων, ενώ ακριβώς την ίδια στιγμή το κόστος ζωής μας είναι ο κόστος Ελβετίας, Σουηδίας, Δανίας και πάλι λέγοντας. Και εγώ, ναι.
Εγώ θα ήθελα ένα σχόλιο από εσάς, κυρία Φωτίου. Κάνει πως δεν καταλαβαίνει. Να. Πήγε και έδωσε, να σας πω τώρα ότι αυτό με βάση το Ινστιτούτο της ΓΕΣΕΔΕ. Και το Ινστιτούτο μιλάει για 40%. Ότι δηλαδή πλέον 4 στα 10 νοικοκυριά τελειώνουν από τις 2 εβδομάδες ο μισθός τους, τα εισοδήματά τους. Αυτό θεραπεύεται με δύο τρόπους. Το ένα είναι να ανεβάσεις βιαίως, χρησιμοποιώ τη λέξη βιαίως, τα εισοδήματα. Αν δεν το κάνεις αυτό, πώς, δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις. Πώς. Και το άλλο είναι να κάνεις πολιτικές για να ελέγξεις τα μεγάλα έξοδα, δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση τα ενεργειακά. Δηλαδή ηλεκτρικό, πώς λένε, αέριο κτλ. Καταλάβατε. Όταν του λέμε λοιπόν πρέπει να πάρεις μέτρα για τον ειδικό φόρο κατανάλωσης, το οποίο θα μας στοιχήσει για ένα χρόνο και πρέπει να τα πάρεις, και όσο δεν τα παίρνει, δεν μπορούν να στοιχήσουν. Μάλιστα. Κυρία Φωτίου. Δεν μπορεί... Ναι. Ναι. Όχι. Με συγχωρείτε. Και ήθελα να πω και αυτό μισό λεπτό, ότι είναι εγκληματικό το ότι δίνει οτιδήποτε ελάφρυνση οριζόντια. Δηλαδή, εμένα παραδείγματος χάρη παίρνω 10 ευρώ το μήνα, μου δίνει οριζόντια το, λέω, λέω ότι έστω ότι ένας παίρνει 7.000 το μήνα, μου δίνει 50 ευρώ οριζόντια επιδότηση για το αέριο ή το ηλεκτρικό και πάλι λέγοντας, το ίδιο δίνει και σε αυτόν που έχει 200 ευρώ το μήνα, 300 ευρώ το μήνα. Είναι δυνατόν η οριζόντια επιδότηση? Είναι καταστροφή. Δεν έκανε τα ίδια τώρα, δεν μας λέει ότι μας έχουμε κερδίσει ένα δις, βγήκε ο κύριος Σταϊκούρας και είπε πριν λίγη ώρα, από τον Έμφυα. Τα 350 εκατομμύρια είναι από το συμπληρωματικό έμφυα, δηλαδή για τις περιουσίες που είναι πάνω από 250.000 ευρώ. Ενώ είναι αντικειμενική αξία αυτή, στην πραγματική αγορά. Θεωρητικά 8 στους 10 υποτίθεται θα δούνε μικρότερο λογαριασμό στον έμφυα, θεωρητικά πάντα. Ναι, θεωρητικά. Να σας πω εγώ τι σημαίνει που έχω κάνει τις προσομοιώσεις όλες. Γιατί όπως ξέρετε πια έχουμε μια μεγάλη κυβερνητική εμπειρία και μπορούμε πλέον και με τα στοιχεία του ΟΠΕΚΑ και με τα πάντα να κάνουμε τις προσομοιώσεις για ό,τι λέει. Λοιπόν, είναι αστείο, διότι οι περισσότεροι θα δούνε 3 με 5 ευρώ το μήνα. Θα δούνε συνολικά τον χρόνο, δηλαδή, αυτό που θα δούνε, και θα με θυμηθείτε. Οι περισσότεροι, η συντριπτική πλειοψηφία του λαού, θα δει 50 ευρώ το χρόνο μειωμένο έμφυα. Μάλιστα. Κάτι έτρεξε στα γύφτικα. Αυτά είναι οι ιστορίες που κάνει ο Μητσοτάκης. Κυρία Φωτίου, πριν κλείσουμε, θέλω να σας κάνω μία ερώτηση, γιατί είστε γνωστή και για τις κοινωνικές σας ευαισθησίες. Όπως ξέρετε, η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να κλείσει το Russia Today και το Sputnik εντός των χωρών. Κατ' εφαρμογήν αυτήν της επιταγής και στην Ελλάδα, συνάδελφοί μας έμειναν άνεργοι, γιατί στο τέλος του δρόμου αυτό είναι το ζητούμενο. Ήθελα να σας ρωτήσω, εσείς πώς βλέπετε στο ΣΥΡΙΖΑ αυτή την απόφαση και τι θα κάμνατε εσείς αν είχατε αυτή την καυτή πατάτα στο χέρι σας, διότι μιλούμε για μια εντολή Χρήστο που έρχεται από πάνω. Θα το εφαρμόζατε, τι θα κάμνατε, πώς το διαχειριζόσασταν? Εμείς θεωρούμε ότι όλα αυτά που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας και που θυμίζουν έντονα εποχές μακαρθισμού είναι πάρα πολύ λάθος, όχι μόνο λάθος, μεγάλη προσβολή στην ελευθεροτυπία, μεγάλη προσβολή στον πολιτισμό, μεγάλες προσβολές τις οποίες χώρες θα τις πληρώσουν. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Αυτά δηλαδή ο καθένας, ακόμη και τα fake news της προπαγάνδας σε έναν πόλεμο, όπως ξέρετε και οι δύο πλευρές χρησιμοποιούν fake news, και οι δύο πλευρές ελέγχονται. Ελέγχονται κάθε φορά, διασταυρώνονται οι πληροφορίες κτλ. Δεν μπορεί να κλείσεις πρακτορία, να απολύσεις εργαζόμενους κτλ. Αυτά είναι, είναι πολύ μεγάλη επιστροφή σε ένα παρελθόν τρομακτικό που όλη η ανθρωπότητα
και η Αμερική κυρίως θέλει να το ξεχάσει, πιστεύω, το μακαρθισμό. Να καίμε και τα βιβλία στο τέλος, να απαγορεύουμε τις πολιτιστικές παραστάσεις, να απαγορεύσουμε τον Ντοστογεύσκη για να κυκλοφορεί ο ηλίθιος μόνος του. Τι να σας πω τώρα. Δηλαδή εμένα αυτά όλα σαν έναν άνθρωπο που ήμουν στο Πανεπιστήμιο και δίδασκα χρόνια, με αφήνουν, πώς να πω, κατάπληκτοι, μου δημιουργούν ένα αίσθημα τεράστιας οργής. Πέστε το όπως θέλετε. Μάλιστα. Κύριε Φοντίου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό τρίμερο να έχετε. Σας ευχαριστώ και ελπίζω κάποτε να σας δω. Και... την επόμενη φορά. Να είστε καλά, κύριε Φωτίου. Καλό τρίμερο. Επόμενη φορά. Γεια. Έτσι, γεια σας. Πρωτού κλείσουμε, Σταύρο, να πούμε και καλή δύναμη στους συναδέλφους που είναι στην πρώτη γραμμή του μετόπου. Στους ανθρώπους που είναι εκεί, βιώνουν από πολύ κοντά τον πόλεμο, τις επιθέσεις, ακούν τις σιρήνες και βλέπουν να τους απειλούν οι κάνες των όπλων. Εγώ να εκφράσω και τη συμπαράστασή μας, νομίζω Χρήστο, και από εσένα, σε αυτούς τους συναδέλφους μας οι οποίοι βρέθηκαν εκτός εργασίας μετά από το κλείσιμο των πρακτορείων αυτών. Δεν ξέρω τι πρέσβευαν ως γενική γραμμή, αλλά οι συνάδελφοι δεν έφταιγαν σε τίποτα στο να χάσουν τη δουλειά τους. Σε τέτοιους χαλεπούς καιρούς, και αν θέλεις και να στιγματιστούν, ένα μεροκάμα το πήγαιναν να πάρουν και αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι είναι. Και βρέθηκαν άνεργοι. Δακτυλοδεικτούμενοι. Οπότε, όσο είμαστε... δακτυλοδεικτούμενοι, Σταύρο, και αυτό είναι το χειρότερο. Αυτό είναι το χειρότερο. Αυτό είναι το χειρότερο. Διότι, κακά τα ψέματα, κάθε μαγαζί εντός εκτός εισαγωγικών που δουλεύεις έχει μία γραμμή. Δηλαδή, τι έπρεπε να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι και γιατί να μείνουν άνεργοι εν μέσω αυτής της κρίσης. Δεν ξέρω. Ας το να πάει. Δεν ξέρω. Ας το να πάει. Η συμπαράστασή μας και... περίεργες μέρες, περίεργες ώρες, περίεργες στιγμές. Λοιπόν, να δούμε. Δώσουμε μια νότα αισιοδοξίας. Τουλάχιστον τρεις μέρες μπροστά μας, τριήμερο. Εντάξει. Εμείς θα είμαστε εδώ τη Δευτέρα, έτσι. Εμείς εδώ. Σκαπανείς. Με τους χαρταετούς μας. Τους χαρταετούς, ακριβώς. Καλό βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο. Τα λέμε τη Δευτέρα. Καλό Σαββατοκύριακο, να είστε καλά.